Γεια σας, εγώ είμαι ο Γιώργος και αυτό είναι επίσημα το πρώτο μου motovlog. Συνήθως ο κόσμος ξεκινάει τα motovlog από την περιοχή που μένει και μετά ύστερα πηγαίνει τα ταξίδια και τα τραβάει. Εγώ είπα να κάνω ακριβώς το αντίθετο. Είμαι ήδη σε ταξίδι, είμαι στη Μυτιλήνη και είπα να ξεκινήσω από εδώ. Κοιτάξτε, για να μιλήσουμε αντικειμενικά, η Μυτιλήνη δεν έχει και τόσο ωραία μέρη να δεις. Είναι πολύ λίγα τα ωραία μέρη που μπορείς να πας και να δεις, αλλά είναι και πάρα πολύ μακριά επίσης. Δηλαδή αν είστε σε κάποια ηλικία γύρω στα 25 με 30 δεν θα σας πρότεινα να έρθετε σε αυτό, ούτε 35, ούτε στα 40 θα σας πρότεινα, και αν δύσκολα θα σας πρότεινα να έρθετε σε αυτό το νησί για διακοπές. Δεν έχει ωραίες παραλίες, αυτή είναι η αλήθεια. Δεν έχω δει ωραίες παραλίες τουλάχιστον μέσα στη Μυτιλήνη. Η μόνη ωραία παραλία που έχω δει ήταν στον Μόλιδο, που είναι αρκετά μακριά. Δηλαδή με τη μηχανή έκανα γύρω στα 40 λεπτά. Αλλά να μην λέμε μόνο και τα κακά, να λέμε και τα καλά. Έχει πάρα πολύ ωραία σπίτια, είναι πολύ νεοκλασικά, είναι φάση, μοιάζουν πάρα πολύ με κάστρα τα σπίτια τους. Επίσης η Μυτιληνή είναι πάρα πολύ καλοί ανθρώποι. Είναι τρομακτικό το πόσο εξυπηρετικοί, το πόσο πολύ ενδιαφέρονται να σε βοηθήσουν με το κάθε τι που ψάχνεις, ρε παιδί μου, σε αντίθεση με την Αθήνα. Δηλαδή μπορεί να πας στην Αθήνα και να ρωτήσεις πώς θα πάω εκεί, σε ένα περίπτερο που θα έχει full δουλειά, ξέρω εγώ, και δεν πρόκειται να σου πει πήγαινε δεξιά και ξαναρώτα. Εδώ πέρα άμα κάτσεις και μιλήσεις, άμα κάτσεις και ρωτήσεις, ρε παιδί μου, πώς θα πάω εκεί, θα κάτσεις να σου εξηγήσει με τη λεπτομέρεια την παραμικρή το πώς θα φτάσεις στον προορισμό σου. Είναι πάρα πολύ εξυπηρετικοί και πάρα πολύ καλοί άνθρωποι. Οι περισσότεροι, όχι όλοι, γιατί έχουμε και τους μεν και τους δε. Επίσης κάτι που μου έκανε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση είναι, πήγαμε πρόσφατα στη Μανταμάδο, είναι η εκκλησία του Ταξιάρχη εκεί πέρα, και γίνεται ένα σαν πανηγύρι, κάποια τέτοια φάση. Και παιδιά, ο κόσμος, δηλαδή όχι όλος, εγώ ας πούμε δεν πήγα με τα πόδια, το 80% του κόσμου πάει από τα σπίτια τους μέχρι εκεί με τα πόδια. Και μιλάμε ότι οι περισσότεροι περπατάνε μέχρι και 8 ώρες μέχρι να φτάσουν στον προορισμό τους. Και όπως σας έλεγα, οι περισσότεροι πηγαίνουν με τα πόδια. Όταν λέω με τα πόδια δεν εννοώ ότι πηγαίνανε μόνο μεγάλοι άνθρωποι σε φάση ηλικία 40, 50, 55. Ήταν με ανθρώπους που υπήρχαν και ανθρώποι που ήταν γύρω στα 20 με 22 ή και μικρότερες ηλικίες. Επίσης υπήρχαν διάφορα κιόσκια στο δρόμο που σταματάγανε να πιούν νερό ή να φάνε. Ήταν πάρα πολύ ωραίο θέαμα. Αυτά όσον αφορά το πανηγύρι που μου έκανε εντύπωση εμένα τουλάχιστον. Τώρα, δύο μέρη που έχω πάει εγώ και μου άρεσαν υπερβολικά πάρα πολύ εδώ στη Μυτιλήνη. Ένα ήταν η Αγιάσος, είναι ένα πάρα πολύ ωραίο μέρος, είναι ψηλά στο βουνό. Εγώ πήγα, φανταστείτε ότι έκανε πάρα πολύ κρύο όταν πήγα εγώ και ήταν πολύ ωραία. Ξαναπήγα τώρα με ζέστη και δεν μου άρεσε τόσο. Έχει πολύ ωραία γραφικά, καφενεία με καφέ στη Χόβολη, πάρα πολύ ωραίο. Ας μιλήσουμε και λίγο για τη μηχανή που οδηγάω, είναι και λίγο άπλητη σήμερα. Ωραία, είπα να ξεκινήσω το motovlog. Λοιπόν, η μηχανή είναι Yamaha YZF Pro 6, είναι μοντέλο του 2007, είναι 135 άλογα περίπου. Παιδιά, εμένα από τα super sport μηχανάκια, επειδή έχω οδηγήσει αρκετά και χιλιάρια και 600 και τα λοιπά, στην κατηγορία του στα 600 κυβικά, κατά την άποψή μου δεν υπάρχει καλύτερη μηχανή. Δηλαδή είναι μοναδική στο πως η ροπή της, δηλαδή μετά τις 10.000 στροφές, το μηχανάκι είναι σαν να δαιμονίζεται, παιδιά, και δεν κάνω πλάκα αυτή τη στιγμή. Επίσης οι στροφές είναι πάρα πολύ καλό, πάρα πολύ γέρος οι στροφές. Νομίζεις ότι απλά σε κρατάει
σε κρατάει εκεί να μην πέσεις, ρε παιδί μου, ενώ είναι το στήσιμο της μηχανής, είναι τα λάστιχα, είναι όλα αυτά που δουλεύουν μαζί ώστε να φέρει το τέλειο αποτέλεσμα. Εμένα, ας πούμε, με έχει βολέψει πάρα πολύ αυτή η μηχανή. Είναι η δεύτερη που παίρνω. Η προηγούμενη μηχανή ήταν πάλι Yamaha RO6, πάλι το ίδιο μοντέλο. Η μόνη διαφορά ήταν στο χρώμα. Η προηγούμενη ήταν μαύρη, αυτή είναι άσπρη με κόκκινο. Θα σας πω την αλήθεια ότι η προηγούμενη μου άρεσε περισσότερο από αυτήν εδώ. Θα σας τη δείξω και σε φωτογραφία. Με την προηγούμενη μηχανή, παιδιά, τράκαρα με αρκετά χιλιόμετρα. Ήμουνα κι εγώ από τους χαζούλιδες, να το πω, που δεν φορούσα ποτέ κράνος, ποτέ μπουφάν μηχανής. Γενικά ήμουνα πολύ φλού. Έβαζα ένα παντελονάκι, μια κοντομάνικη και όποιον πάρει ο χάρος. Εμένα δηλαδή. Πώς τράκαρα με την προηγούμενη μηχανή. Είχαμε κανονίσει με ένα φίλο μου να πάμε στο Ρίμπας. Είναι ένα σημείο προς τα κάτω, προς τη Γλυφάδα. Όσοι είστε από Αθήνα το ξέρετε και ασχολείστε. Που μαζεύονται με τις μηχανές κάθε Τετάρτη και κάνουν διάφορα, ας πούμε. Υπάρχουν πάρα πολλά παιδιά που έρχονται και κάνουν, ξέρω εγώ, τα stand τα δικά τους, κάνουν σούζες, έντο, διάφορα τέτοια κόλπα. Και μου είχε πει ο φίλος μου να πάμε εκεί πέρα, τέλος πάντων. Ξεκινήσαμε να πάμε, ο φίλος μου δεν ήθελε να φορέσει κράνος, ούτε μπουφάν. Και εγώ όλος τυχαίως, επειδή είχα πάρει εκείνη την ημέρα ένα μπουφάν μηχανής καινούριο, αλλά δεν το είχα πάρει μέσα στην πόλη για να κάνω βόλτες στην Αθήνα, το είχα πάρει για ταξίδι, ρε παιδί μου. Ένα πολύ ωραίο μπουφάν. Είπα να το βάλω εκείνη τη μέρα. Θα πηγαίναμε βόλτα στο Ρίμπας. Τέλος πάντων, φοράω το μπουφάν και βλέπω ότι δεν μου αρέσει τον καθρέφτη μόνο με το μπουφάν. Θέλω να βάλω και το κράνος. Βάζω και το κράνος λοιπόν και μου κάνει ο φίλος μου, καλά ρε, θα βάλεις κράνος, τόσο φλόρος. Του λέω, ρε Θοδωρή, του λέω, αφού κάνουμε που κάνουμε, του λέω, τις μαλακίες μας, ας τις κάνουμε σωστά, του λέω. Μου κάνει, κολώνεις. Του λέω, ρε μαλακα, δεν κολώνω, του λέω, απλά εντάξει τώρα, καταλαβαίνεις, του λέω, άμα είναι να τις κάνουμε σωστά. Καλά, μου λέει, πάμε να βάλω και εγώ κράνος. Βάζει κράνος και ο φίλος μου ο Θοδωρής με τα πολλά. Ξεκινάμε να πάμε προς τα κάτω, φτάνουμε, πολύ όμορφα, πολύ ωραία. Στο γυρισμό λοιπόν που λέτε, είμαστε πάνω στη Βουλιαγμένης με αρκετά χιλιόμετρα, γύρω στα 100 κάτι, δεν θυμάμαι ακριβώς. Και είμαι στη μεσαία λωρίδα και εκεί που πηγαίνω κανονικά ευθεία, ρε παιδί μου, είναι ένα αυτοκίνητο στα αριστερά μου, με ένα παλικαράκι στην ηλικία μου. Μάλλον ο φίλος δεν με είδε, μπήκε στη λωρίδα μου και με το πίσω μέρος του αυτοκινήτου ακούμπησε την μπροστά ρόδα μου, οπότε δεν πρόλαβα ούτε να φρενάρω ούτε να σκεφτώ τι έγινε καν. Έπεσα τόσο άσχημα, παιδιά. Φανταστείτε ότι το μπουφάν είχε κόκαλα στους αγκώνες, στους ώμους, στην πλάτη. Ήτανε το θωρακισμένο το μπουφάν. Φανταστείτε από την πίεση που έπεσα εκείνη την ώρα, έβαλα το χέρι μου μπροστά από αντανακλαστικά για να σωθώ, για να σώσω το κεφάλι μου, ενώ φορούσα κράνος. Βάζω το χέρι μου μπροστά και μου σπάσε το χέρι στο βραχιόνιο, πάνω στο μπράτσο. Που δηλαδή είναι πάρα πολύ δύσκολο να σπάσει σε εκείνο το σημείο το χέρι. Έσπασα το πόδι μου επίσης σε 4 σημεία. Έγινα τέλος πάντων Robocop. Νοσοκομείο, βίδες, λάμες κτλ. Γι' αυτό, παιδιά, προσοχή και να φοράτε πάντα τον εξοπλισμό σας. Πάντα. Ποτέ δεν ξέρετε πότε θα συμβεί. Μπορεί να είστε σταματημένοι και να συμβεί. Εδώ συμβαίνει με τα πόδια. Πέφτει ο άλλος, χτυπάει το κεφάλι του, πεθαίνει. Καλά, δεν σας είπα να φοράτε κράνος ή να περπατάτε. Αλλά όσο μπορείτε να φοράτε τον εξοπλισμό σας. Και όσο το δυνατόν, όχι ακριβό, δεν είπα να αγοράσετε τα πιο ακριβά που υπάρχουν, να έχετε καλό εξοπλισμό. Μην παίρνετε κάτι που θα είναι όμορφο στο μάτι, να παίρνετε κάτι που θα είναι γερό. Δηλαδή όταν θα έρθει η ώρα η κακιά,
να σας αποτρέψει από αυτό που μπορεί να συμβεί. Αυτά από μένα. Ελπίζω να σας άρεσε το πρώτο μου motovlog. Όσο θα περνάει ο καιρός θα γίνομαι και εγώ καλύτερος. Θα προσπαθώ να γίνομαι καλύτερος τουλάχιστον, γιατί όσο ζει κανείς μαθαίνει. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Εάν σας άρεσε, σχολιάστε με από κάτω. Δεν θέλω ούτε να μου κάνετε like ούτε subscribe άμα δεν το θέλετε. Εάν εσείς θέλετε να ξαναδείτε βιντεάκια μου που θα ανεβάζω συχνά, να μπαίνετε στο Rocketdust εδώ στο YouTube και ελπίζω να κάνουμε μια καλή φιλία όλοι μαζί και να σχολιάζουμε από κάτω και να ανοίγουμε κουβέντες και να μιλάμε και να λογομαχούμε και όλα, γιατί έτσι είναι η ζωή. Ευχαριστώ πολύ και πάλι λοιπόν. Γεια σας.